Κυρίες και κύριοι, έσωσε τη ζωή και τη συνόδευσε στην εκκλησία να παντρευτεί. Μια ιστορία ελπίδας και ζωής με πρωταγωνίστρια μια ασθενή και τον γιατρό της. Στον Ιερό Ναό Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης πραγματοποιήθηκε ένας ξεχωριστός γάμος που στέλνει μήνυμα πίστης για τη ζωή. Η νύφη επέλεξε τον γιατρό της για να την παραδώσει στον άντρα της ζωής της. Η νύφη δεν επέλεξε να την παραδώσει στο γαμπρό, ένα συγγενικό της πρόσωπο. Άλλο άνθρωπος που της δίνει την ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο. Ο γιατρός της. Η Ειρήνη πάσχει από ένα σπάνιο αυτοάνωσο και ο παθολόγος Θανάσης Κρουστάλης είναι εκείνος που διέγνωσε το πρόβλημα. Είναι ένα πάρα πολύ σπάνιο, τουλάχιστον για τα δεδομένα της Ελλάδος, αυτοάνωσο νόσημα, το οποίο έχει θεραπεία, δεν έχει ίαση όπως όλα τα αυτοάνοσα, που σημαίνει ότι θα μάθει ενδεχομένως να ζει μαζί του. Θέλοντας η νεαρή γυναίκα να του δείξει την ευγνωμοσύνη της, επέλεξε να είναι εκείνος που στα σκαλιά της εκκλησίας την παραδίδει στο μέλλοντα σύζυγό της. Επειδή δεν ήταν σίγουρη, γιατί υπήρχε και μια δυσκολία του γιατρού λόγω της απόστασης και οτιδήποτε να είναι εδώ, έκλαιγε και κλαίει ακόμα, γιατί ακόμα δεν το πιστεύει. Για την Ειρήνη από τη Ρωσία, ο γιατρός της είναι εκείνος που της έδωσε ξανά ζωή, μια δεύτερη ζωή. Νιώθω σαν πατέρας μου πραγματικά, γιατί αυτός έσωσε εμένα. Βρήκε από πρώτα ματιά, αν δεν είναι αυτός, δεν ξέρει, μπορεί και έχω πεθάνει. Αν και οποιοδήποτε αυτοάνωσο ενδέχεται δυνητικά να είναι θανατηφόρο για τη ζωή του ασθενούς, στην περίπτωση της Ειρήνης η διάγνωση έγινε έγκαιρα, με αποτέλεσμα να μην υπάρχει κίνδυνος. Φοβήθηκες κάποια στιγμή για τη ζωή σου ότι... Εννοείται. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις πόσο καιρό να ζεις. Το πρόβλημα ξεκίνησε πριν από 10 μήνες. Τότε τα πρώτα συμπτώματα παραπλάνησαν πολλούς, που νόμιζαν ότι επρόκειτο για μια ψυχοσωματική πάθηση.